Μια εξόκοσμη βεβαιότητα αγκαλιάζει τα κείμενα του βιβλίου του Σταύρου Σταυρόπουλου «Πιο νύχτα δεν γίνεται, σημειώσεις για το τέλος του ανθρώπινου μύθου». Μια πραγματικότητα τέλους που συντελείται μπροστά στα μάτια του γράφοντα, δίνοντάς τους έναν βιβλικό και προφητικό τόνο. Κείμενα ρεαλιστικά, συμπυκνωμένα, χωρίς κανένα στοιχείο σιωπής. Και όμως, η σιωπή είναι ο διαφιλονίκητος πρωταγωνιστής αυτού του βιβλίου. Η σιωπή είναι αυτή που περιγράφει το κάθε τι, καθιστώντας το ανατήρητα αποδεκτό. Ο Σταύρος Σταυρόπουλος γνωρίζει τον τρόπο να υποτάσσει τις λέξεις στο νόημα που ο ίδιος τους δίνει. Λέξεις σπόροι που θα ανθίσουν σε εκείνο το έδαφος που θα αντέξει να δει. Αν κάποιος αποτολμούσε να κάνει μια σύγκριση ανάμεσα στο έργο του με εκείνο κάποιου άλλου δημιουργού, το εγχείρημα θα έβρισκε την απάντησή του μόνο στο όνομα του Γιώργου Χειμωνά. Μεταξύ τους υπάρχει μια ολοφάνερη συγγένεια, μόνο που ο Σταυρόπουλος προσφέρει σε ένα προσωπικό νόημα, επικαλούμενος τις διαζευτικές του ρίζες και το εκτινάσει. Το καθαρίζει από τις συνέπειές του, για να στήσει τον συμπλεκτικό κορμό της αφήγησής του, για να ακεραιώσει αυτό το μαζί. Προχωράει τους χρόνους των ρημάτων, εκεί που η γλώσσα συναντά την αναγέννησή της. Οι λέξεις μιλούν με μια συνείδηση χαρακτηριστική της γραφής του. Μιας απόλυτα νέας γραφής, που ανοίγει καινούριους δρόμους σε ό,τι ως τώρα γνωρίζουμε και ονομάζουμε λογοτεχνία. Στις αρχές του περασμένου αιώνα, η Βιρτζίνια Γουλφ είχε προφητέψει αυτό το νέο είδος, λέγοντας: «Θα έρθει ο καιρός που θα υποχρεωθούμε να ανακαλύψουμε καινούριες ονομασίες για κείμενα που κρύβονται πίσω από τον υπότιτλο «Μυθιστόρημα». Θα παρουσιαστεί κάποτε ένα βιβλίο που δεν θα ξέρουμε πώς να το βαπτίσουμε. Θα έχει τη μορφή μιας γραφής που συνηθίσαμε να τη λέμε πρόζα. Όμως θα πρόκειται για μια αλόκοτη πρόζα, γραμμένη με πολλά στοιχεία της γραφής που συνηθίσαμε να τη λέμε ποίηση. Το «Πιο νύχτα δεν γίνεται» δεν μπορεί παρά να ανήκει σε αυτή την κατηγορία. Ο συγγραφέας του δεν φοβάται να εμβαθύνει σε νοήματα που μπορεί να προκαλέσουν τη ρογμή του ορθολογισμού μας. Η μοναδικότητα του λόγου και των εκφραστικών του μέσων είναι τέτοια που καταργεί σχεδόν αυτόματα τη γνώση μας περί λόγου έως σήμερα. Μας τροφοδοτεί με κείμενα πολυδιάστατα, πολυπρισματικά, βαθύτατα υπαρξιακά. Όσες φορές και αν διαβαστεί το ίδιο κείμενο, πάντα υπάρχει κάτι νέο για να ανακαλύψεις. Κάτι που σαν δώρο σε περίμενε για να το βρεις. Περιγράφει με πολύ άμεσο τρόπο το τέλος όλων εκείνων που συνθέτουν τον ανθρώπινο μύθο. Πρώτα, αποδομείται η συμπεριφορά. Έπειτα η έκπτωση του ανθρώπου και τελευταίες χάνονται οι λέξεις. Σε εκείνες ο Σταύρος Σταυρόπουλος βρίσκει το έσχατο καταφύγιο όταν όλα έχουν κρυφεί. Τις πλησιάζει και τις κατοικεί με μια ιερότητα, αφουγκραζόμενος τη μουσική τους και σεβόμενος την πραγματικότητα που οι ίδιες δημιουργούν. Σαν συγγραφέας είναι κατά των ορισμών και αυτό το κοινωνεί μαζί μας από την αρχή του βιβλίου, αναφέροντας πως αυτά τα κείμενα δεν προσχωρούν σε κανένα κίνημα και έχουν όλα τα κινήματα μέσα τους μπερδεμένα. Όπως ο ίδιος έχει πει, η λογοτεχνία δεν συγκροτείται από ηθμούς. Είναι η ακραία εκδήλωση ενός πάσχοντος υποκειμένου. Είναι ένας προορισμός. Ένας έτερος είναι η ζωή. Και ο Σταύρος Σταυρόπουλος είναι υπέρ της ζωής. Φύση και θέση. Προς τιμήν της ζωής θα συνεχίσει να βλέπει, όπως χαρακτηριστικά γράφει στο ομότιτλο κείμενο της σελίδας 173. Τολμά να σταθεί απέναντι στα σκοτάδια του, βιώνοντας πλήρως και με μοναδικό τρόπο κάθε έννοια, πρόταση, σημείο στίξης που τους αντιστοιχεί. Άρχισε πάλι να σηκώνει σκοτάδι. Ο ουρανός είναι λερωμένος. Όλες οι όχθες πνίγονται στα χέρια μου. Πουθενά δεν. Ή.
Τα όνειρα αλλάζουν αντίο. Το μόνο που κάνουμε είναι να σπαταλάμε κατάγματα κοιτώντας. Σε αυτές τις άδειες καρέκλες μπροστά είναι ο χρόνος μου, όπως λέει στη σελίδα 213. Παρ' όλα αυτά, τα κείμενά του έχουν μικρές χαραμάδες φωτός, που αν πιαστείς από αυτές, σε οδηγούν άμεσα σε έναν κόσμο πρωτόγνωρα αληθινό. Όπως για παράδειγμα στην ίδια σελίδα, λίγο πιο κάτω, γράφει: «Ο πιο μεγάλος σύλλιγγος είναι αυτός για τον οποίο αξίζει να ζεις». Ή «Ό,τι υπήρξε θα υπάρξει ξανά. Κάθε τι είναι απόσπασμα», που συναντάμε στη σελίδα 119. Ο Σταύρος Σταυρόπουλος μας φέρνει αντιμέτωπους με την εσωτερική μας πραγματικότητα, που σχεδόν πάντα είναι σκληρή και γι' αυτό δύσκολα την κοιτάμε κατευθείαν στα μάτια. Κυρίως όταν αφορά στις σχέσεις μας με τους άλλους. Στο κείμενο που φέρνει τον τίτλο «Μαζί» γράφει: «Ο άνθρωπος μέσα μου είναι ανθεκτικός, τόσο φευγαλέα ανεξάρτητος, τόσο αδιαπραγμάτευτα μόνος, με τις πηξίδες του. Ο βυθός της νύχτας. Πού είναι το μαζί?» Τα λόγια του ενέχουν το στοιχείο της επανάστασης. Τα κείμενά του είναι τα ίδια μια επαναστατική πράξη. Επανίσταται και ανασυνθέτει τον κόσμο του. Ποιος μπορεί να διαφωνήσει μαζί του όταν λέει πως η επιβίωση είναι ανταρσία ή όταν λίγο πιο μετά δηλώνει: «Όταν θες να αλλάξεις τα πράγματα, δεν το συζητάς. Απλώς τα αλλάζεις». Οι εικόνες που ξεπηδούν μέσα από τα κείμενά του είναι αναγεννησιακές, πολυχρωματικές μέσα στο μαύρο τους. Νιώθεις πως είσαι μέρος ενός πίνακα τη στιγμή που εκείνος δημιουργείται. Μεταφέρεσαι αυτόματα σε έναν κόσμο που ακόμη και αν δεν υπάρχει, εμφανίζεται στα μάτια σου με τρόπο αδιαμφισβήτητο. Το κακό με τον Σταύρο Σταυρόπουλο είναι πως τον κόσμο αυτόν τον βλέπει, τον ζει και προσπαθεί να περιγράψει το τέλος του, όντας και ο ίδιος κομμάτι αυτού του τέλους. Όσο προχωράς στην ανάγνωση, τόσο περισσότερο ανακαλύπτεις πως όλα όσα προηγήθηκαν δεν ήταν παρά ένα πρόγευμα ζωής που πλησιάζει σε τέρμα. Όταν ο άνθρωπος δεν υπερασπίζεται και δεν επιβεβαιώνει τον μύθο του, τότε το μόνο που απομένει είναι να αφαιρέσεις την πούδρα και το μακιγιάζ και να κοιτάξεις την αλήθεια κατάματα. Στη λογοτεχνία τα πάντα είναι ρευστά. Σε αυτό μοιάζει με τη ζωή, που όμως παραμένει ανενεργή, μη έχοντας τη δυνατότητα ή την ικανότητα να τα ανασυνθέσει, μετατρέποντας την απελπισία σε παρτιτούρα δημιουργίας ποτισμένη με ιδέες. Η ανασύσταση ενός κόσμου που έχει διαλυθεί, ενός μύθου που έχει καταρρεύσει, χρειάζεται αρκετό πλεόνασμα φωτός για να μπορέσουν να δημιουργηθούν εκ νέου οι συνθήκες εκείνες που θα οριοθετήσουν την από του τέλους αρχή. Αυτά τα αποθέματα ο Σταύρος Σταυρόπουλος τα διαθέτει. Εξάλλου, μέσα από την ίδια τη γραφή του δίνεται η συνέχεια ενός κόσμου που έχει χαθεί και προσπαθεί ξανά να τοποθετηθεί σε τροχιά. Και αν το εδώ είναι αλλού, τότε όντως πιο νύχτα δεν γίνεται. Σας ευχαριστώ.